Το επίθετο μοναδικός χαρακτηρίζει εύστοχα, αν και αόριστα, αυτό το περίεργο μέταλλο που έχει πραγματικά πολλές μοναδικές ιδιότητες, όπως το ότι στη συνηθισμένη θερμοκρασία είναι υγρός. Αυτό μόνο το χαρακτηριστικό αρκεί για να μαντέψει κανείς ότι πρόκειται για τον υδράργυρο. Στην αρχαιότητα, ο υδράργυρος ήταν ευρέως γνωστός ως κινάβαρη, μια ορεικτή μορφή του υδραργύρου. Λόγω του βαθυκόκκινου χρώματός του, χρησιμεύε ως βαφή για τα γάλματα καθώς και για τα πλοία. Άλλες χρήσεις του κιναβαρέως ήταν η επικάλυψη των ποδιών με αυτό, με σκοπό να περπατήσουν στην επιφάνεια του νερού. Επίσης, τον τοποθετούσαν πάνω από το κούφωμα της πόρτας, ώστε να αποθούν τους κλέφτες και τον συνδύαζαν με χυμό βατόμουρο για να γίνονται οι άντρες πιο γόνιμοι. Στα επόμενα χρόνια και κατά το Μεσαίωνα έκαναν την εμφάνισή τους οι αλχημιστές. Οι αλχημιστές είναι ο λόγος για τον οποίο ο υδράργυρος πήρε το όνομά του στα αγγλικά, Mercury. Ο θεός Ερμής ήταν ο αρχηγός των αλχημιστών, μιας και σύμφωνα με τους μύθους ήταν ο μόνος που είχε καταφέρει να φτιάξει τη φιλοσοφική λίθο. Άλλη ονομασία του υδραργύριου, Quicksilver, προέρχεται επίσης από τον Ερμή, γιατί υποδεικνύει την κινητικότητα του μετάλλου, όπως ο Ερμής ήταν πολύ ευκίνητος. Ο υδράργυρος έπαιξε μεγάλο ρόλο στις έρευνες των αλχημιστών, καθώς ήταν ένα από τα βασικά υλικά για τη δημιουργία της φιλοσοφικής λίθου και του ελιξηρίου της ζωής. Ένας από τους πιο γνωστούς Κινέζους αλχημιστές, ο Κοχούγκ, υποστήριζε ότι είσαι αυτό που τρως, δηλαδή, αν κάποιος έτρωγε χρυσό, θα άγγιζε την τελειότητα. Αλλά λόγω του ότι μόνο λίγοι μπορούσαν να αγοράσουν χρυσό, ο Χούγκ έδωσε ως εναλλακτική λύση τον υδράργυρο. Επίσης, οι αλχημιστές χρησιμοποιούσαν τον υδράργυρο ως φάρμακα στις ασθένειες της σύφυλης, της χολέρας, της πανούκλης και σε πολλές φλεγμονές. Το 17ο αιώνα, στη βιομηχανία καπέλων στη Γαλλία, χρησιμοποιούσαν τον υδράργυρο για να κάνουν το ύφασμα των καπέλων πιο εύκολο στην επεξεργασία. Η ιστορία που εξηγεί γιατί ο υδράργυρος χρησιμοποιούνταν στη βιομηχανία αυτή προέρχεται από την Τουρκία, όπου εκεί οι καπελάδες έβρεχαν το τρίχωμα της καμήλας με τα ίδια τα ουρά της καμήλας για να κάνουν το ύφασμα πιο μαλακό. Η παράδοση αυτή πέρασε και στη Γαλλία. Οι εργάτες που δούλευαν στην παραγωγή καπέλων κατουρούσαν οι ίδιοι τα υφάσματα αυτά. Κάποια στιγμή παρατηρήθηκε ότι ένας συγκεκριμένος εργάτης παρήγαγε καλύτερης ποιότητας ύφασμα. Ο υπάλληλος αυτός λάμβανε μια θεραπεία που περιείχε υδράργυρο. Έτσι συνδέθηκε ο υδράργυρος με την παραγωγή καλών υφασμάτων. Στην Αγγλία, η έκφραση τρελός καπελάς προήλθε από αυτό ακριβώς το γεγονός. Μιας και οι υπάλληλοι στα εργοστάσια καπέλων μετά από λίγο πάθαιναν σοβαρές βλάβες στον εγκέφαλο λόγω του υδραργύρου. Η ασθένεια αυτή ενέπνευσε για τον Λούις Κάρολ να δημιουργήσει το χαρακτήρα του καπελά στο μυθιστόρημα Η Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων. Το 19ο αιώνα δολοφονήθηκε μία από τις ηγετικές φυσιογνωμίες της Γαλλίας, ο Ναπολέον Βοναπάρτ από υδράργυρο. Η δολοφονία αυτή ήταν καλά σχεδιασμένη, αφού δεν έγινε αντιληπτή από κανέναν. Ο δολοφόνος είχε πρόσβαση στην προσωπική τροφοποθήκη του Ναπολέοντα και έριχνε τον υδράργυρο κρυφά στο κρασί που μόνο εκείνος έπινε. Οι αντιστάσεις του οργανισμού του Βοναπάρτ ήταν χαμηλές, μιας και ήδη έπασχε από μια σοβαρή ασθένεια. Το 1971 με 1972, εξαιτίας μιας μεγάλης επιδημίας στο Ιράκ, όλα τα έθνη για να βοηθήσουν έστειλαν σιτάρι που προοριζόταν για φύτευση. Οι σπόροι είχαν υποβληθεί σε θεραπεία με μεθυλυδράργυρο για να αποτρέψουν τη μούχλα να αναπτυχθεί και για να διατηρηθεί η βιωσιμότητα των σπόρων. Όμως λόγω της μεγάλης πείνας των Ιρακινών, οι σπόροι φαγώθηκαν χωρίς να φυτευθούν, προκαλώντας έτσι μια ακόμη καταστροφή με υπέτειο τον υδράργυρο. Τον 20ο αιώνα, ίσως η πιο γνωστή καταστροφή που έχει προκαλέσει ο υδράργυρος συντάραξε όλο τον κόσμο. Το χωριό στον κόλπο Μιναμάτα της Ιαπωνίας στάθηκε αφορμή για να αρχίσει η απαγόρευση της χρήσης του υδραργύρου. Μια πολύ γνωστή εταιρεία παραγωγής μπαταριών είχε το εργοστάσιό της στον κόλπο της Μιναμάτα. Η εταιρεία χρησιμοποιούσε τον υδράργυρο κατά τη διάρκεια της παραγωγής και μετά τον απέβαλε στη θάλασσα, χωρίς νωρίτερα να τον έχει επεξεργαστεί. Ο υδράργυρος πέρασε από τη θάλασσα στα μαλάκια και έπειτα στα ψάρια. Τα ψάρια είναι η κύρια τροφή των ανθρώπων στο χωριό της Μιναμάτας, με αποτέλεσμα ο υδράργυρος να περάσει και στους κατοίκους, προκαλώντας τον εκφυλισμό των κυτάρων του εγκεφάλου. Πιο συγκεκριμένα, παρατηρείται μοριακή αλλίωση στον μεταβολισμό της πρωτεΐνης στον εγκέφαλο, το οποίο έχει ως αποτέλεσμα τα ιόντα υδραργύρου να αλλάζουν τη δομή της κυταρικής μεμβράνης των αναπτυσσόμενων νευρώνων. Όσον αφορά τη φυσιολογική κυταρική ανάπτυξη, τα κυλινδρικά μόρια που αποτελούν το τελικό κομβίο προσπαθούν να ενωθούν για να σχηματίσουν τα σωληνάκια που περιτριγυρίζουν τις νευρικές ίνες, υποστηρίζοντάς τες. Με την προσθήκη υδραργύρου ξεκινά ο εκφυλισμός της μεμβράνης του νευρώνα, αφήνοντας πίσω ένα απογυμνωμένο ινίδιο. Πρώτα συμπτώματα της δηλητηρίασης έδειξαν τα ζώα όπως αυτή η γάτα. Και αργότερα προσβλήθηκαν οι άνθρωποι. Η δηλητηρίαση αυτή, λόγω της μοναδικότητάς της, πήρε το όνομα ασθένειας Μιναμάτα. Όπως παρακολουθήσατε, ο υδράργυρος με το πέρασμα του χρόνου έχει χρησιμοποιηθεί για πολλούς και διαφορετικούς σκοπούς. Μέχρι και πριν από μερικά χρόνια, ο υδράργυρος ήταν καθημερινά στη ζωή μας, μιας και περιεχόταν σε πολλά αντικείμενα καθημερινής χρήσης, όπως το θερμόμετρο. Μάλιστα, χωρίς να το ξέρουμε, είχαμε ένα δολοφόνο στο σπίτι μας, αφού τα θερμόμετρα υδραργύρου είναι άκρως επικίνδυνα. Όποιος ταξιδεύει με αεροπλάνο θα ξέρει ότι στις αποσκευές του απαγορεύεται να έχει ένα τέτοιο θερμόμετρο, γιατί αν σπάσει και ο υδράργυρος έρθει σε επαφή με το σκελετό του αεροπλάνου, θα αντιδράσει και θα ανοίξει οπή, κάπως έτσι. Με αποτέλεσμα, στο πείραμα που ακολουθεί θα δείτε το λόγο που το θερμόμετρο είναι τόσο επικίνδυνο για το σπίτι.